Γεια σου, είμαι ο Νίκος Απουτζής, Life and Executive Strategist και σε καλωσορίζω για ακόμη μια φορά στις στρατηγικές ζωής. Σήμερα το θέμα που θα μας απασχολήσει είναι πώς να διεκδικείς αυτό που πραγματικά θέλεις. Είτε θέλεις να ζητήσεις λίγες ημέρες άδεια από τον προϊστάμενό σου για να πας επιτέλους εκείνο το ρομαντικό ταξιδάκι, είτε ζητάς από τον σύντροφό σου να πίνει τα πιάτα, καλείσαι να εφαρμόσεις δεξιότητες διεκδικητικής συμπεριφοράς. Και όπως για κάθε δεξιότητα, έτσι και για αυτή, αφενός πρέπει να εκπαιδευτείς, αφετέρου πρέπει να έχεις στη διάθεσή σου μια βασική εργαλειοθήκη. Σήμερα θα σου παρουσιάσω βασικές στρατηγικές που θα σου επιτρέψουν με λίγη προσπάθεια να διαπραγματεύεσαι σαν απεσταλμένος στο ΟΗΕ σε εμπόλεμη ζώνη. Για αρχή, για να μπορούμε να εφαρμόζουμε διεκδικητική συμπεριφορά, βασική προϋπόθεση είναι να αναγνωρίσουμε στον εαυτό μας ορισμένα βασικά δικαιώματα, όπως να αλλάζεις γνώμη, να κάνεις λάθη και να αναλαμβάνεις την ευθύνη για αυτά, να λες δεν ξέρω, δεν καταλαβαίνω, δεν με ενδιαφέρει, να λες όχι χωρίς ενοχές, να μην δικαιολογείς πάντα τον εαυτό σου στους άλλους, να επιλέγεις αν, ποιον και πότε θα βοηθήσεις, να έχεις ιδιωτικό χώρο και χρόνο, να μην αναλαμβάνεις την ευθύνη για τα προβλήματα των άλλων, να ζητάς βοήθεια και συναισθηματική στήριξη, να αισθάνεσαι και να εκφράζεις λύπη, πόνο, φόβο και τέλος, να μην ακολουθείς τις συμβουλές των άλλων. Βέβαια, καταλαβαίνεις ότι και οι άλλοι από την πλευρά τους έχουν ακριβώς τα ίδια δικαιώματα. Ας δούμε κάποιες γενικές οδηγίες. Όταν ετοιμάζεσαι να διεκδικήσεις κάποιο δικαίωμά σου, να ζητήσεις ή να αρνηθείς κάτι, θα σου φανούν χρήσιμα τα ακόλουθα. Πρώτον, προετοίμασε τον εαυτό σου. Προετοιμάσου ώστε τα επιχειρήματά σου να είναι στέρεα. Δεν είναι απαραίτητο να είναι εξαιρετικά δουλεμένα, απλώς στέρεα. Δεύτερον, να είσαι θετικός. Συχνά, ένας καλός τρόπος για να αρχίσεις την επιχειρηματολογία σου είναι να χρησιμοποιήσεις μια φιλοφρόνηση ή να πεις κάτι καλό, ώστε να μην προκαταβάλεις τον άλλον αρνητικά. Π.χ. Είναι μια πολύ καλή ιδέα, αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί να εφαρμοστεί εδώ πέρα. Νομίζω ότι έχεις καταλάβει τι εννοώ. Τρίτον, να είσαι όσο περισσότερο μπορείς αντικειμενικός ή αντικειμενική. Μην ασκείς αρνητική κριτική στο πρόσωπο, αλλά μόνο στη συμπεριφορά. Αναφέρεις την κατάσταση και όχι στην προσωπικότητα του άλλου. Τέταρτον, να είσαι σύντομος και σύντομη. Απέφυγε τα πολλά λόγια, τις θεωρίες ή τις γενικολογίες. Να είσαι σύντομος και σαφής. Και τέλος, να προσέχεις τη χειριστική κριτική. Μην περιμένεις ότι οι άλλοι θα αποδεχτούν αμέσως τις θέσεις σου. Μπορεί να προσπαθήσουν να υποβαθμίσουν τις προσπάθειές σου με ποικίλους τρόπους. Όπως π.χ. να σου πούν ότι έχεις άδικο και ότι τους στεναχωρείς, ή να σου κάνουν κήρυγμα, ή να σε φωνάξουν, ή να σε προσβάλλουν, ή να σε κατηγορήσουν. Πρέπει να είσαι έτοιμη και έτοιμος να χειριστείς αυτή την χειριστική κριτική. Και πώς θα το κάνεις? Πάμε να δούμε τις βασικές τεχνικές που έχουμε στη διάθεσή μας. Υπάρχουν τρεις βασικές τεχνικές χρήσιμες κατά την άσκηση της διεκδικητικής συμπεριφοράς. Η επιμονή, αυτό που ονομάζω όχι δράματα και η διαπραγμάτευση. Ας τα δούμε ένα-ένα. Η επιμονή. Αλλιώς μπορείς να το βρεις και σαν η τεχνική του χαλασμένου τηλεφώνου. Συνήθως τα μη διεκδικητικά άτομα αποδέχονται το όχι εύκολος απάντηση. Όμως μια βασική τεχνική είναι η επιμονή και η επανάληψη του αιτήματος. Ξανά και ξανά αν χρειαστεί με ηρεμία. Αν κάποιος δεν δείχνει να συμμερίζεται το αίτημά σου, χαλάρωσε και επανέλαβε ήρεμα το μήνυμά σου, ώσπου ο άλλος ή να το αποδεχθεί ή να το διαπραγματευτεί μαζί σου. Δεύτερη βασική τεχνική. Όχι δράματα. Η διεκδικητική συμπεριφορά προκαλεί αρκετές φορές αρνητική κριτική εκ μέρους των άλλων, με στόχο να κάνουν το άτομο που την ασκεί να νιώσει ενοχές και να αποσύρει το αίτημά του. Συχνά, σε ό,τι λέγεται, υπάρχει κάποιο στοιχείο αλήθειας, αλλά αυτό μεγιστοποιείται ή τραγικοποιείται. Να σου δώσω ένα παράδειγμα. Επιστρέφεις στο σπίτι και σε περιμένει ο σύζυγός σου. Το σχόλιο του είναι «Ουφ, συνηθισμένα τα βουνά από τα χιόνια, πάντα αργείς, είσαι εγωίστρια, σε νοιάζει μόνο ο εαυτός σου, δεν νοιάζεσαι διόλου για τους άλλους και τα προβλήματά τους». Στην πραγματικότητα, το μόνο ίσως αληθινό από όλο αυτό το λογίδριο είναι το ότι άργησες. Παραδοχή της αλήθειας σημαίνει να αποδεχθείς την αλήθεια, δηλαδή ότι άργησες. Ναι, άργησα, και να επαναδιατυπώσεις ήρεμα και σταθερά την άποψή σου.
Αυτό διατηρεί την κατάσταση ήρεμη και σου δίνει τον χρόνο να σκεφτείς καθαρότερα. Άρα όσο μπορούμε μακριά από άχρηστα δράματα. Τρίτο εργαλείο, η διαπραγμάτευση. Ο στόχος της διεκδικητικής συμπεριφοράς δεν είναι πάντα η νίκη με όποιο κόστος, αλλά η επίτευξη λύσης λογικής για όλες τις πλευρές. Αυτό σημαίνει διαπραγμάτευση. Η διαπραγμάτευση μπορεί να καταστεί ευκολότερη ακολουθώντας τα εξής. Διευκρίνησε τη διαφωνία. Διατήρησε τη στάση σου χαλαρή. Προετοιμάσου. Προσπάθησε να κατανοήσεις και τη θέση του άλλου. Ποτέ μην επιτίθεσαι στον άλλο ως πρόσωπο. Να είσαι συγκεκριμένος και συγκεκριμένη. Και τέλος, να είσαι έτοιμος να συμβιβαστείς. Μερικοί πρακτικοί τρόποι για τη σταδιακή υιοθέτηση περισσότερο διεκδικητικής συμπεριφοράς είναι οι εξής. Καταγραφή και ιεράρχηση των καταστάσεων στις οποίες θα θέλαμε να είμαστε πιο διεκδικητικοί. Πού εμφανίζεται περισσότερο το πρόβλημα? Στη δουλειά, στην οικογένεια, με τους φίλους ή σε άλλες δραστηριότητες, σε κάποια υπηρεσία, στα καταστήματα, ίσως με ανθρώπους μεγαλύτερες ή μικρότερες ηλικίες, με άντρες ή γυναίκες? Σου είναι πιο δύσκολο να ζητάς κάτι, να ασκείς κριτική ή να κάνεις θετικά σχόλια? Εντόπισε τις καταστάσεις στις οποίες θέλεις να εκπαιδευτείς και να είσαι πιο διεκδικητικός και διεκδικητική. Αντιμετώπιση στη φαντασία. Σχεδίασε τι ακριβώς θέλεις να πεις και να κάνεις και ποιος θα ήταν ο καλύτερος τρόπος και κάνε μια νοερή πρόβα. Φαντάσου τον εαυτό σου να αντιμετωπίσεις την κατάσταση, τις πιθανές δυσκολίες που θα συναντήσεις και πώς θα μπορούσες να τις αντιμετωπίσεις. Αποφάσισε και εξήγησε την κατάσταση, τα συναισθήματά σου, τις ανάγκες σου και τις συνέπειες για εσένα και τους άλλους. Όλα αυτά με τη δύναμη της φαντασίας. Μη φέρεις την καταστροφή. Αναθεώρησε τον τρόπο σκέψης σου και αναρωτήσου πόσο πιθανό είναι στην πραγματικότητα να συμβεί αυτό που φοβάσαι. Τι αποδείξεις έχεις ότι θα συμβεί? Ποια είναι η χειρότερη πιθανή συνέπεια της κατάστασης? Αν συμβούν αυτά που φοβάσαι, πώς θα μπορούσες να τα αντιμετωπίσεις? Το μήνυμα σε πρώτο πρόσωπο. Χρησιμοποίησε πρώτο πρόσωπο. Αισθάνομαι, πιστεύω, νιώθω, θα ήθελα. Αυτό δείχνει ότι αναλαμβάνεις την ευθύνη για τη γνώμη σου και τα συναισθήματά σου. Και δεν κατηγορείς, όπως επίσης και δεν θεωρείς ότι αυτά που λες είναι καθολικές αξίες και καθολικές απόψεις. Επιλεκτική αγνόηση. Να απαντάς μόνο σε σχόλια που δεν είναι ενοχοποιητικά ή άδικα και αγνόησε όλα τα υπόλοιπα. Να σου δώσω παράδειγμα. Πάλι άργησες, είσαι εγωίστρια, είσαι αδιάφορη. Ναι, έχεις δίκιο. Έχω αργήσει. Αντιμετώπιση του θυμού των άλλων. Θέσε ως όρο ότι θα συζητήσεις μόνο όταν η θυμωμένη αντίδραση του άλλου μειωθεί, χωρίς να απαντάς σε οτιδήποτε άλλο. Π.χ. θα μπορούσες να χρησιμοποιήσεις την έκφραση «θα συζητήσουμε ό,τι θέλεις μόλις σταματήσεις να φωνάζεις». Και όλα τα παραπάνω, βέβαια, για να είναι αποτελεσματικά, θα πρέπει να συνοδεύονται από την ανάλογη μη λεκτική συμπεριφορά. Δεν αρκεί να υπερασπίζεσαι λεκτικά τον εαυτό σου και τα δικαιώματά σου. Θα πρέπει και η μη λεκτική συμπεριφορά σου, όπως ο τόνος της φωνής, ο τρόπος ομιλίας, η έκφραση του προσώπου σου, το βλέμμα, η στάση του σώματος, οι χειρονομίες, να συμβαδίζει με αυτά που λες και όχι να μοιάζει σαν να ζητάς ταπεινά συγγνώμη για την ενόχληση ή να είσαι έτοιμη για επίθεση αν δεν γίνει αυτό που ζητάς. Θα ήθελα πολύ να μάθω τη γνώμη σου και τη σκέψη σου γύρω από το σημερινό μας θέμα. Επίσης μπορείς να μοιραστείς τη δική σου εμπειρία και τις στρατηγικές ζωής που εφάρμοσες. Ελπίζω να σου άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο. Αν ναι, μπορείς να το μοιραστείς και με τους δικούς σου ανθρώπους. Αν δεν το έχεις κάνει ήδη, μην ξεχάσεις να εγγραφείς στη λίστα μελών του Lab School. Χαμογέλα σε κάθε ευκαιρία. Όχι γιατί η ζωή είναι εύκολη ή τέλεια ή όπως ακριβώς θα την ήθελες, αλλά επειδή έχεις επιλέξει να είσαι ευγνώμων για όλα τα καλά πράγματα που έχεις και όλα τα προβλήματα που ξέρεις ότι δεν έχεις. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες ακόμη ένα επεισόδιο από τις στρατηγικές ζωής. Τα λέμε ξανά στο επόμενο βίντεο. Έως τότε ζήσε με πάθος τις προσωπικές σου στιγμές.